Κύριε Τοφαρίδη, θέλω να επανέλθω λίγο, επειδή ξέρω ότι είστε μέσα στην αγορά και παρακολουθείτε τα πάντα. Είδαμε και στα ειδήσεις τις οποίες ανέγνωσα προηγουμένως ότι υπάρχει μια ελαφρά αύξηση της εξωγενούς ζήτησης. Την ίδια ώρα όμως οι ντόπιες αγοραπολισίες ακινήτων είναι ελάχιστες, να μην πω μηδενικές. Πώς το σχολιάζετε αυτό και συνδυάστε μου το και λίγο με τη διεθνή προβολή που αναμένουμε να πάρει η Κύπρος από το συνέδριο σας. Αρχίσω πρώτα με τα θέματα των στατιστικών. Η στατιστική είναι ένα παιχνίδι το οποίο αν μαθαίνεις είσαι και καλός, κάνεις την οδηγία. Δεν κάνουμε ερμηνείες εμείς όμως, αναγνώνουμε τους αριθμούς. Ναι, γενικά όμως η στατιστική μπορεί όταν αναφέρεσαι σε αριθμών πράξεων που μπορεί να είναι από 100 ευρώ μέχρι 100 εκατομμύρια ευρώ, αντιλαμβάνεστε ότι δεν μπορείτε να βγάλετε στατιστική που του. Αλλά γενικά το ότι καθυστερημένα ήρθε η κρίση στην Κύπρο, διότι είμαστε μια μικρή αγορά και άργησε να έρθει και ίσως μεταφράστηκε και από ορισμένους κακώς ότι δεν θα έρθει κοντά μας η κρίση. Μετά όταν ήρθε είναι αναμενόμενο ότι θα αργήσει πάλι να φύγει, διότι έτσι λειτουργούν οι κανονισμοί, συγκοινωνούν τα ούλα δοχεία του τα πράγματα. Τώρα όσον αφορά να μιλήσουμε λίγο για το μέλλον αν θέλετε και το τι γίνεται με τις παραλιακές πόλεις. Να μας πείτε λίγα στοιχεία εσείς. Η διαφοροποίηση στην ισοτιμία της στερλίνας και του ευρώ βοήθησε πάρα πολλούς ξένους οι οποίοι αγοράσαν με πολύ χαμηλότερη rate στερλίνας ή αυτούν με ευρώ να μπορέσουν να πουλήσουν σε θεωρητικά πιο χαμηλή τιμή από ό,τι αγοράσα, αλλά εις αντάλλαγμα να εισπράξουν περισσότερες στερλίνες ή περισσότερα δολάρια. Η παγκόσμια οικονομία δεν ήταν δυνατόν να αφήσει την Κύπρο να λόβει και ίσως ο μεγαλύτερος θα έλεγα εγώ ανταγωνιστής του στο δικό μας επάγγελμα για τις παραλιακές πόλεις είναι οι πρώην πελάτες μας, οι οποίοι για διάφορους λόγους δεν μπορούσαν να αντιμετωπίσουν τούτα τα δάνεια τα οποία αναλάβαν και αναγκάζονται να πουλήσουν σε χαμηλότερη τιμή από την τιμή που μπορεί να πουλήσει ο ίδιος ο κατασκευαστής, ο οποίος είναι αναγκασμένος να βάλει τιμές αντικατάστασης. Αντιλαμβάνεστε τι εννοώ. Ναι. Ως εκ τούτου τούτον είναι το ένα θέμα, ότι επηρεάζεται πάρα πολύ η τοπική αγορά, ιδιαίτερα στις παραλιακές πόλεις, όταν έχει ξένους οι οποίοι δεν κινούνται με τους κανόνες της λειτουργίας τους δικούς. Κινούνται γεροσκοπικά, κινούνται σε προσωπικά επίπεδα και δικαιώματα. Ναι. Ερχόμαι τώρα όσον αφορά την τοπική αγορά. Στην τοπική αγορά τα πράγματα είναι πιο σταθερά. Η τοπική αγορά για μένα είναι ίσως η Λευκοσία, καλύπτει και λίγο την Λεμεσό σαν πιο μεγάλη πόλη. Είναι πιο σταθερά τα πράγματα, ούτε υπήρξαν μεγάλες αυξομοιώσεις στις τιμές, ούτε και μεγάλες πτώσεις. Όπως έχω πει πολλές φορές προηγουμένως, η αξία του ακινήτου το οποίο αγοράζει κάποιος σήμερα ξεκινήσε πριν 30 τόσα χρόνια με 18% να εκπροσωπεί τη γη και σήμερα ξεπέρασε το 45% η γη. Οπότε ένας βασικός παραγόντας είναι η γη. Η γη όλοι μας όσοι κατέχουμε γη, κάτσαμε πάνω ότι είπαμε έπεσε τώρα η τιμή της γης, να περιμένουμε τον χρόνο να πουλήσουμε. Έτσι δεν υπάρχει. Όσοι μπορούν φυσικά. Όσοι μπορούν να μετά αυτό. Είναι αποτρεπτικό το σύστημα. Όταν έχεις 20% capital gains tax πας στην τιμή που αγόρασες ή που σου εχαρίστηκε ένα ακίνητο, σημαίνει ότι στην πραγματική τιμή πώλησης που θα διαπραγματευτείς, 20% θα πάει στα χέρια του κράτους. Εμπούλας. Ή για να πουλήσεις ζητάς άλλα πράγματα και άλλα δεδομένα. Όμως κύριε Τοφαρίδη, με συγγνώμη που σας διακόπτω. Παρακαλώ. Δεν έπρεπε οι τιμές έστω και ελαφρώς να μειωθούν και στη Λευκοσία. Μειωθήκαν σε πολύ μεγάλο βαθμό. Παραμένοντας σταθερές οι τιμές τα τελευταία 1,5-2 χρόνια, σημαίνει ότι μειωθήκαν μεταξύ 10 και 20%. Αυτοσυγκράτηση είχαμε περισσότερο μες στη Λευκοσία. Είχαμε τεράστιες αυξήσεις όμως στις τιμές στην περίοδο αυτή. Είχαμε αυξήσεις, αλλά είχαμε και τα προηγούμενα χρόνια στις τιμές του ακινήτου της θεόρατη αύξηση. Οι οποίες τιμές, θέλω να το συμπληρώσω, να το τονίσω τούτο. Πρώτον, προήλθαν από την αύξηση της γης. Τα τελευταία χρόνια εισήχθηκε. Και τη ζήτηση, κύριε Τοφαρίδη. Ο κόσμος πριν 2 χρόνια
εκεί που δεν είχε τι να κάνει, λέει πες της τράπεζας να μου δώσει 100.000 του Γιώργο Φαρέτα, μου δώσει ένα διαμέρισμα, ας πούμε. Σωστά, σωστά. Τώρα όμως τι έγινε? Η φορολογία, η οποία είναι 28% πας στην τιμή πώλησης, το 15% είναι το ΦΠΑ, το 6-7% είναι τα μεταβιβαστικά τέλη και όλα τα παρεμφερή. Εκείνον το πράγμα είναι τεράστιο φορτίο για την ακίνητη περιουσία. Εξού και ξεκινώντας ότι έχεις το 45 η γη και το 28, το 30 σχεδόν τη φορολογία. Έμεινε το υπόλοιπο για την κατασκευή. Καταλαβαίνετε. Δηλαδή θεωρείτε ότι εάν η κυβέρνηση μειώσει, γιατί και την άλλη φορά μου είπατε ότι έχει πάρα πολλές φορολογίες πάνω στα αγίδα. Εάν η κυβέρνηση μειώσει διάφορους φόρους, διάφορες φορολογίες που επιβαρύνονται στα αγίδα, θα πρέπει ο κόσμος να αναμένει και μια πτώση στις τιμές? Αφού είναι για με το κόστος του πελάτη. Γι' αυτόν το ρωτάω. Μα η φορολογία είναι over and above από την τιμή. Δηλαδή εμπουπάνω, έρχεται όταν πουλάς εσύ. Μα δεν μπορεί να πέσει πιο κάτω από το κόστος. Αν αρχίσουμε να πουλούμε κάτω από το κόστος, τότε να σταματήσουμε να είμαστε στο επάγγελμα του. Σήμερα οι τιμές που υπάρχουν στην αγορά είναι πολύ, θα έλεγα, competitive έναντι του κόστους του πραγματικού. Αλλά ξέρετε τι συμβαίνει? Εμείς δεν ζητούμε να αφαιρεθούν οι φορολογίες, να μπουν στο σωστό επίπεδο. Εμείς λέμε στην κυβέρνηση και οι προτάσεις μας, και τις έχουμε επαναλάβει πολλές φορές, οι φορολογίες έπρεπε να ήταν διαχωρισμένες σε δύο επίπεδα. Φορολογία απόκτησης ακινήτου, φορολογία χρήσης ακινήτου. Εμείς στην Κύπρο ζημιούμε τα ούλα μαζί. Αποτέλεσμα, βάλαμε όλες τις φορολογίες στην απόκτηση και έχουμε πολύ μειωμένες φορολογίες στην χρήση του ακινήτου. Αποτέλεσμα τούτο, χάσαμε τον πολύ τον κόσμο. Ο κόσμος είναι εκείνοι που έχουν την περιουσία. Είναι λανθασμένο. Γι' αυτό πρέπει πάρα αυτά να γίνει. Εάν έρθουμε αύριο το πρωί και μπούμε εκείνο που έπρεπε να λέγαμε πριν 2 χρόνια, όπως το προτείναμε, όταν επιβάλλεται φόρος προστιθέμενης αξίας, δεν πρέπει να πληρώνεις μεταβιβαστικά τέλη. Η κυβέρνηση δεν θα χάσει τίποτε. Σκεφτείτε το. Οι τίτλοι εκδίδονται μεταξύ 5, 10 και ο Θεός βοηθός 15 χρόνια ώσπου να εκδοθούν. Τα μεταβιβαστικά τέλη πληρώνονται όταν εκδοθεί ο τίτλος. Οπότε αν η κυβέρνηση σαν κάνει την πράξη, μόνο ψυχολογικά θα βοηθήσει και δεν θα επηρεαστεί, διότι θα εισπράττει το 22%. Νομίζω όμως κάποιες σκέψεις γίνονται γι' αυτό. Μα γίνονται, αλλά θέλουμε πράξεις. Εμείς είναι πράξεις που θέλουμε. Μείνετε ως εδώ. Θα ήθελα και στον τομέα της ενοικιάσεως όμως, νομίζω έχουν υπάρξει αρκετές αλλαγές. Δηλαδή έχουν μειωθεί τα ενοίκια τα οποία προσφέρονται και βλέπουμε και πάρα πολλά ενοικία στα είτε καταστήματα είτε διαμερίσματα, κύριε Μιχαηλίδη. Κοιτάξτε να δείτε, λόγω της κρίσης είναι γεγονός ότι, και παραδεχτώ, ότι αρκετές μικρομεσαίες επιχειρήσεις έκλεισαν. Τα καταστήματα τα οποία ενοικίαζαν τώρα μένουν ξενοικίαστα. Και φυσικό επακόλουθο. Άρα αυξάνεται η προσφορά, μειώνονται οι τιμές. Μειώνονται οι τιμές. Τα ενοίκια έχουν μειωθεί. Τουλάχιστον στη Λεμεσόν, από ό,τι ξέρω, τα ενοίκια τόσο των διαμεριμάτων αλλά όσο και των καταστημάτων έχουν μειωθεί τουλάχιστον μέχρι και 15 με 20% μείωση των ενοικιάσεων. Στην Αθήνα, αν ήμουν την περασμένη εβδομάδα, κύριε Τοφαρίδη, έχουν μειωθεί 50%. Στο κέντρο της Αθήνας που δεν μπορούσε κανένα να κοντέψει, έχουν μειωθεί τα ενοίκια 40 με 50%. Και άρα στην Αθήνα είναι άλλη κατάσταση. Ναι, απλώς το αναφέρω έτσι για. Ωραία. Θα έλεγα όμως, έτσι υπάρχει κάτι το οποίο πρέπει πραγματικά να ενσκύψουμε. Ο τομέας των ακινήτων ήταν πάντοτε στην Κύπρο η μοναδική πατροπαράδεκτη επένδυση. Παρουσιαστήκαν κάτι χρηματιστήρια, εφάντα λεφτά του κόσμου, άλλοι εφάντα, άλλα η γάμαντα. Όποτε και να έχει, έκλεισε το θέμα ο κύκλος εκείνο. Αυτή τη στιγμή πρέπει να επαναφέρουμε τον Κύπριο στην ακίνητη περιουσία στον βαθμό που πρέπει, διότι υπάρχουν πάρα πολλοί κίνδυνοι. Πρώτα απ' όλα, μειώνοντας τον γεωκτήμονα Κύπριο, σημαίνει αφαιράς του το δικαίωμα του να φυλάει λεφτά, το οποίο ήταν κάτι που έκανε πατροπαράδοτα. Φύλαει λεφτά να αγοράσει το δικό του σπίτι. Σήμερα, ώσπου αφήνοντας τις τιμές να ανέβουν τόσο ψηλά που ανεβήκα, βλέπει το σαν όνειρο δεν μπορεί να αποκτήσει. Οπότε να απελπίζεται, γίνεται ενοικιαστής. Έφερα 5 νέους πριν λίγες εκπομπές εδώ. Μιλάμε για παιδιά φοιτητές
και μιλάγαμε για τα προβλήματα τους. Ξέρετε ότι μετά την ανεργία, το βασικό τους πρόβλημα είναι δεν μπορούμε να αποκτήσουμε σπίτι δικό μας όταν θα κάνουμε οικογένεια. Πρώτα αυτοκίνητο φυσικά. Όχι, δεν αναφερθήκα στο αυτοκίνητο. Αναφέρθηκα μπορεί να είναι πιο εύκολα προσβάσιμο να αποκτηθεί το αυτοκίνητο. Είναι ένα πρόβλημα που απασχολεί όλους τους νέους από 20 μέχρι 35 χρονών. Τον κίνδυνο του δεν καταλαβαν τον η κυβέρνηση ακόμα. Λίγο ίσως πολλά μακροπρόθεσμο, αλλά ξέρετε ότι μειώνονται ο αριθμός της οικογένειας εξαιτίας του γεγονότος ότι δεν μπορούν να αποκτήσουν, δεν αποκτούν δεύτερο παιδί γιατί δεν έχουν δεύτερο, τρίτο υπνοδωμάτιο. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει τούτο, τι κίνδυνοι ελοχεύουν μέσα στην κοινωνία την ίδια. Γιατί εμείς ακολουθούμε ένα short-sighted πολιτική γενικά στον τομέα των ακινήτων. Ευτυχώς όμως ανακαλύψαμε αέρια τα οποία θα μας βοηθήσουν. Και σας λέω εγώ από τώρα σε πιο ευχάριστο ατμόσφαιρα ότι μέχρι το τέλος του χρόνου, όταν επιβεβαιωθούν τούτα όλα τα αέρια και πράγματα πετρέλαια και ό,τι άλλον φανταζόμαστε ότι θα αποκτήσουμε, θα αλλάξει ο τομέας των ακινήτων στην Κύπρο και θα ξαναβρει την παλιά του δόξα. Τουλάχιστον έτσι ελπίζουμε. Ας προσγειωθούμε λίγο, να αφήσουμε τα πετρέλαια. Όχι, να έχουμε και το συνέδριο. Να δούμε για το συνέδριο. Να πουλήσουμε κανένα δισεκατομμύριο. Το συνέδριο πώς θα βοηθήσει, κύριε Μιχαηλίδη, τους επαγγελματίες και δικτύματα αγορά. Απλά τα πράγματα. Κοιτάξτε να δείτε, όπως είπαμε και προηγουμένως, ελπίζουμε. Θα τους πάρετε περιοδία αυτούς τους ανθρώπους, θα δουν και άλλες περιοχές. Πρωταρά, Λεμεσόν. Υπάρχουν τα λεγόμενα study tours που οι διάφοροι χορηγοί μας επιχορήγησαν για να πάρουμε να δουν, είναι στα πλαίσια του συνεδρίου, υπάρχουν και τα λεγόμενα study tours. Θα γίνουν study tours τόσο στην Πάφο όσο και στη Λεμεσόν. Θα παρουσιάσετε έργα ανάπτυξη που γίνεται στην Κύπρο, την παραλία μας, τα πλεονεκτήματα μας, το ένα το άλλο. Θα πάει στην επιτόπου, υπάρχουν τα λεγόμενα study tours με αρκετά λεωφορεία. Όσοι ενδιαφέρονται, έχουμε οργανωμένες εκδρομές που θα επισκεφθούν τόσο την Πάφο φυσικά, που γίνεται και το συνέδριο, όσο και στη Λεμεσόν. Γιατί επιλέξε την Πάφο, μου παρέθεση έτσι. Ναι. Υπάρχουν ξενοδοχεία στην Κύπρο ικανά να καλύψουν τον αριθμό των ατόμων πλην της Πάφου και ένα στη Λεμεσόν. Ναι, για την επιλογή του ξενοδοχείου ήρθαν από την Φιάψη στο Παρίσι, ο πρόεδρος της Επιτροπής Συνεδρίων. Ήρθαν και διαλέξαν εδώ. Ήρθαν μαζί μας και διάλεξαν. Είδαμε ξενοδοχεία. Δεχτήκαν την πρόταση μας. Ναι, ήρθαν, όχι, για να είμαστε ειλικρινείς, είχαν άμεσον λόγο, διότι έπρεπε τα ξενοδοχεία τούτα να διαθέτουν τα facilities για τόσες συνεδριάσεις, τόσα δωμάτια. Ναι, ταυτόχρονα, τόσα δωμάτια και γενικά. Και το gala dinner που είναι μεγάλο. Ναι, το opening ceremony, το closing ceremony, το gala dinner. Δηλαδή έπρεπε να διαθέτει τουλάχιστον έδωσαν που να το ακόμοτε πέραν των 1.000 ατόμων sitting facilities. Και επέλεξαν, αφού είδαν ένα-δυο ξενοδοχεία άλλα, επέλεξαν το ξενοδοχείο στην Πάφο, το οποίο διαθέτει αυτά τα facilities. Και για να το ονομάσουμε κιόλας, να το ονομάσουμε, είναι το Πάφος Coral Beach Hotel and Resort. Στο Coral Bay στην Πάφο. Μάλιστα. Λοιπόν, ήθελα όμως να αναφέρω και κάτι άλλο για το συνέδριο, διότι στο συνέδριο του τον ήθιστε κάθε χρόνο η Φιάψη να βραβεύει τα καλύτερα έργα στον κόσμο κατόπιν διαγωνισμού. Απευθύνονται στη Φιάψη και υπάρχει εδώ οι λεγόμενοι judges που διορίζει η Φιάψη, μακρόχρονης πείρας τους στα θέματα τούτα, και αποφασίζουν να βραβεύσουν τα καλύτερα projects στον κόσμο κατά κατηγορία. Μάλιστα. Τα καλύτερα residential projects, παραδείγματος χάρη, industrial, commercial, ξενοδοχεία, τουριστικά συγκροτήματα κτλ. Θα έχουμε δηλαδή την τελετή, την λεγόμενη Pre-Excellence, τελετή ειδική, στην οποία θα παρευρεθούν 130 εκπρόσωποι των τεραστίων αυτών έργων στον κόσμο που έχουν βραβευτεί από τη Φιάψη, από εμάς. Και παρέθεσης να αναφέρω ότι στους judges συμπεριλαμβάνεται, εκτός από τον φαινόμενο, και ο κύριος Λάκης Τοφαρίδης εδώ, στους κριτές για τα έργα. Και θα απονείμουμε τα βραβεία. Θα δώσετε βραβεία δηλαδή στα καλύτερα κτίρια στον κόσμο. Τα καλύτερα έργα τα οποία πληρούν ορισμένες προϋποθέσεις. Από αρχιτεκτονικής πλευράς, από αρχιτεκτονικής, από απόψεως μοντέρνας γραμμής, κερδοσκοπικής κτλ. Μάλιστα.
Είναι όμως πρέπει να τονίσουμε ότι μιλούμε για έργα τελειωμένα. Δεν βραβεύονται έργα υποκατασκευή. Δεν είναι μακέτες, ας πούμε. Όχι. Και μιλούμε για έργα. Δεν θα είναι δηλαδή το ξενοδοχείο στην Αρχαιή Λευκοσία με το ΚΑΤΑΠ που θα κάνει η Κύπρος. Όχι. Άμα το κάνει, ναι. Άμα το τελειώσει. Άμα το τελειώσει και κάνει αίτηση και αν βραβευτεί, αν είναι από τα καλύτερα, θα βραβευτεί. Λοιπόν, είναι το αντίστοιχο βραβείο Όσκαρ. Ας το θέσω έτσι. Και όλοι παρακαλούν να βραβευθούν και κάνουν αίτηση κάθε χρόνο. Μιλούμε για έργα εκατομμυρίων δηλαδή. Δεν μιλούμε για μια πολυκατοικία ή ένα συγκρότημα μικρό. Θα έχουμε λοιπόν